Λοιπόν, γαρίδες κορδάτες σήμερα. Το ούζο 12 είναι ένας πιστός σύντροφος, η καλύτερη παρέα. Άρα θέλουμε έναν εκλεκτό μεζέ. Και η έκπληξη είναι οι γαρίδες, οι σκορδάτες. Και σας έχω και δύο ακαθάριστες εδώ για να σας δείξω μερικά πράγματα. Αυτές είναι οι καθαρισμένες. Καταρχήν, δείτε τη γαρίδα για να μην σας κοροϊδεύουν. Είπαμε, με το μάτι γαρίδα. Έτσι θα πηγαίνετε στο ψαρά. Αυτή η γαρίδα, πολλοί σας κοροϊδεύουν και σας λένε ότι είναι ντόπια και φρέσκια. Δεν είναι ντόπια, δεν είναι φρέσκια. Είναι καλλιεργημένη στην Ισπανία. Δείτε το χρώμα της, δείτε πως είναι, δείτε τι καλά, για να μην σας λένε ψέματα. Λοιπόν, είναι εξαιρετική γαρίδα και πολύ φτηνή σε σχέση με αυτό που μας δίνει. Αυτή την περίοδο δεν έχουμε δυνατότητα για φρέσκια γαρίδα δικιά μας. Και αν θα βρούμε που δεν είναι εύκολο, είναι πανάκριβη. Τώρα, για τον εκλεκτό αυτόν μεζέ, είναι μια χαρά η γαρίδα αυτή. Όπως είναι εδώ τα πόδια, βάζω το χέρι μου εδώ και καθαρίζω όλο αυτό το τσόφλι. Μην τρώτε τη γαρίδα με το τσόφλι, δεν πρόκειται να απορροφήσει το ζωμό που θα μαγειρέψουμε τις γαρίδες και δεν θα είναι νόστιμη. Και επίσης φανταστείτε τώρα έναν ωραίο ζωμό που θέλουμε να ρίξουμε και το ψωμάκι, να τσουγκρίσουμε το ποτήρι μας, να έχουμε γέρια λερωμένα, γιατί θα προσπαθούμε να καθαρίσουμε τη γαρίδα μέσα στο πιάτο. Δεν γίνεται αυτό. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Εκεί κάνω και αυτό εδώ, όπως σας είπα, εδώ από κάτω. Τελειώσαμε. Τι έχω πει? Πρώτα τα υγρά και μετά τα λιπαρά. Λίγο ζωμό λαχανικών, ελαιόλαδο. Το αφήνω να ζεσταθεί καλά, αλάτι και πιπέρι που ξέχασα να φέρω κοντά μου. Μόλις μυρίσει το λάδι, ρίχνω λίγο σκόρδο μέσα. Προσέχω να μην μου μαυρίσει και ρίχνω τις γαρίδες. Ποια είναι η συμβουλή? Όχι πολύ μαγείρεμα. Βλέπετε ότι μόλις κοκκινήσει, αλάτι, πιπέρι, το εστραγκό είναι αυτό που αγαπώ πάρα πολύ στις μαγειρικές και στα θαλασσινά. Σβήνω με λίγο κρασί λευκό. Αφήνω να πάρει μια ωραία βράση και σχεδόν έχω τελειώσει. Και μην μου πείτε ότι και εδώ σας πέδεψα. Με το μάτι γαρίδα παρακολουθήστε. Όλες οι συνταγές είναι εύκολες, χρηστικές και τώρα που είπαμε ότι είναι καλοκαίρι, τι πιο ωραίος μεζές για να πιείτε στη θάλασσα κοντά το ούζο 12. Μικρός είχα πλάκα. Το 12 το έλεγα ζόζακα. Και τρελαινόταν ο πατέρας μου. Με βάζε και το έλεγα συνέχεια. Να παραγγέλνω εγώ δηλαδή. Και έλεγα στην ταβέρνα εκεί στο Γουζερί, ένα ούζο ζόζεκα παρακαλώ. Ένα ούζο ζόζεκα και για σας. Τέλος. Θα στήσουμε, θα τσουγκρίσουμε και θα ευχηθούμε να είναι ωραίο το καλοκαίρι αυτό. Παρέα με ένα ούζο 12. Μόνο που το βλέπετε δεν θέλετε να το φτιάξετε. Τουλάχιστον εγώ έτσι τα έκανα. Λοιπόν, πάμε να στήσουμε ένα ωραίο πιάτο. Δεν υπάρχει Ελλάδα χωρίς κάποια συστατικά. Δεν ευχαριστιέσαι την Ελλάδα χωρίς ένα ούζο 12. Λοιπόν, λίγο στόλισμα, έτσι από ψηλά. Να μην ευλογήσω και τα γένια μου.
μου πέσε. Δικό μου, που λέει δικό σου, δικό μου, δικό μου. Και τελικά κάποιος έλεγε δικό μου, δικό μου, δικό μου, δικό μου. Δεν προλάβε να βάλει άλλος δικό του. Να κλείσουμε τον Ιούνιο με αυτή τη συνταγή, να τον κλείσουμε. Να πιούμε ένα ούζο 12 τον Ιούνιο, να πάει καλά και το υπόλοιπο από καλό καιρό να πάει. Στην υγειά σας. Καλή επιτυχία και σε εσάς. Περιμένω σχόλια με το μάτι γαρίδα. Καλό από καλό καιρό.